τώρα στη Χίο και θα πάμε στη Χίο να μιλήσουμε για το κινηματογραφικό φεστιβάλ Συνεμάθεια που στείνει γέφυρες ανάμεσα στα νησιά, έτσι, αλλά και πάει και πιο έξω από τη χώρα μας. Πάμε να δούμε ένα βίντεο. Είναι πάρα πολύ μεγάλη η παρέα. Γεια σας, καλό μεσημέρι σε όλους. Έλα, Θοδωρή. Καλό μεσημέρι από τη Χίο. Σας καλωσορίζουμε σε αυτό το 14ο Φεστιβάλ Συνεμάθειας που πραγματοποιείται από χθες και ολοκληρώνεται αύριο με 43 ταινίες από 14 νησιά αλλά και 2 σχολιά της Ομογένειας από την Αστόρια και από τα Ιεροσόλυμα. Τα σχολεία που συμμετέχουν σε αυτό το διαγωνισμό που διοργανώνεται από τον Οργανισμό Έθος Αιγαίου και από την Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Χίου και που εδώ πράγματι έχουμε μια ωραία ομάδα μαζί μας. Μας έχει έρθει από την έμβια η ομάδα των σχολείων της Νέας Αρτάκης και της Νέας Λάμψακου και επίσης έχουμε από το σχολείο αυτό τους εκπαιδευτικούς, τον κύριο Θεοδωρίδη και την διευθύντρια του Γυμνασίου της Νέας Αρτάκης, την κυρία Αθανασιάδου, όπως και την κυρία Τσιροπινά με την οποία θα ξεκινήσουμε. Είναι υπεύθυνη εδώ και χρόνια πριν στη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης, τώρα με το Έθος Αιγαίου. Κυρία Τσιροπινά, πείτε μας για αυτή την εμπειρία, για τα περπατήματα 14 χρόνια της Συνεμάθειας. Είναι 14 χρόνια και μόχθου αλλά και μεγάλης αγάπης. Γιατί πραγματικά η Συνεμάθεια πασχίζει να δημιουργήσει τις γέφυρες που δεν έχουμε ανάμεσα στα νησιά και τις γέφυρες ανάμεσα στη διασπορά. Πραγματικά μας καταπλήσουν από χρονιά σε χρονιά όλες αυτές οι υπέροχες ταινίες με την ευαισθησία τους, με το κέντημα που κάνουν στη μνήμη, με τα ντοκιμαντέρ που μας στέλνουν, με τα βίντεο κλιπς τους, με όλη αυτή την φρεσκάδα της νεανικής δημιουργίας και την προσήλωση των συναδέλφων εκπαιδευτικών που πραγματικά χωρίς αυτή την προσήλωση ίσως δεν θα είχαμε τα ταινιάκια. Είναι μια μεγάλη κοινότητα η Συνεμάθεια που γίνεται βέβαια από τους 2 πυλώνες που προαναφέρατε, τον πολιτιστικό φορέα Έθος Αιγαίου και τις σχολικές δραστηριότητες της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Χίου δια της κυρίας Δέσποινας Μουτάφη, αλλά ανοίγει τόσο καταπληκτικά όλη αυτή η βεντάλια, είναι τόσο πολύ όμορφη αυτή η κορδέλα που αν έχουν κάποια σημασία οι αριθμοί θα σας πω ότι έχουμε πια γύρω στις 500 ταινίες δεκάλεπτες και γύρω στους 10.000 ανθρώπους μεγάλους και μικρούς που έχουν πραγματικά κοπιάσει αλλά και ευχαριστηθεί τα αποτελέσματα όλης αυτής της προσπάθειας, την οποία θα μας την αναλύσει ο κύριος Θεοδωρίδης, μιας και δούλεψατε πολύ με τα 2 σχολιά, στα οποία είστε αναπληρωτής, όπως μας λέγατε πριν. Σωστά. Δώστε μας λίγο την ιδέα, τι περιγράφει η Μνήμη του Νερού. Η Μνήμη του Νερού είναι μια ταινία, είναι μια εφηβική περιπέτεια θα λέγαμε, η οποία προσπαθεί έτσι με έναν ατμοσφαιρικό τρόπο, πιο ψυχαγωγικό, να αναδείξει τον τόπο και την ιστορία του, καθώς και κάποια χαρακτηριστικά τοπόσιμα, γεωγραφικά, περιβαλλοντικά, να αναδείξει και προβλήματα του τόπου. Πήρατε ένα μύθο μάλλον της περιοχής από ό,τι είδαμε, έτσι. Και όχι μόνο, προσπαθήσαμε και πλάσαμε με πολύ μεγάλο κόπο, συνεργατικά με όλα τα παιδιά, ένα σενάριο το οποίο τα υφαίνει και τα αναδεικνύει όλα μαζί. Αλλά εντάξει, να μην σας πω εγώ περισσότερα. Νομίζω ότι τα παιδιά μου αρέσει να μιλούν περισσότερο για αυτό, γιατί το αγαπούν, το αγάπησαν και το αγκάλιασαν. Θα πάμε στην Πάολα Τζανάη, είναι στην 3η τάξη και η Πάολα, η οποία από ό,τι μας είπαν ο καθηγητής σας ήσασταν υπεύθυνη για την παραγωγή, αλλά είχες και την ατάκα από ό,τι φαίνεται της ταινίας. Ναι. Η αλήθεια είναι πως εγώ δεν ήθελα να φαίνομαι πολύ στη ταινία και είχα ένα μικρό μέρος, αλλά βοήθησα πάρα πολύ στην παραγωγή και γενικά προσπαθούσα να ήμουν πάντα εκεί στα γυρίσματα, στο σενάριο και γενικά σε ό,τι χρειαζόταν. Πώς ήταν αυτή η εμπειρία, για μετέφερε το μας στο κλίμα? Η αλήθεια είναι πως ήταν αρκετές φορές δύσκολη, αλλά το πάθος που μας μετέδωσε ο κύριος Κωστής ήταν τόσο που δεν σκεφτόμουν ούτε δυσκολίες ούτε τίποτα και απλά ήμουν εκεί για ό,τι χρειαστεί.
Δεν χρειαζόταν ποιοι θυσίασα και μαθήματα και διάφορα, αλλά στη τελική άξιζε τον κόπο, οπότε είμαι περήφανη γι' αυτό. Θοδωρή, κάθε τέτοια εμπειρία, πέρα το ότι ενεργοποιεί τα παιδιά και τους ανοίγει απίστευτους δρόμους να δημιουργήσουν, τους φέρνει μπροστά και σε ένα πλήθος πληροφοριών. Δηλαδή μαθαίνουν και πράγματα. Τώρα, όπως ακούσαμε στην αρχή, για τον τόπο τους, για τα προβλήματα, για τις ιστορίες, τις ανησυχίες τους. Δεν ξέρω αν θέλουν να μοιραστούν κάτι τέτοιο μαζί μας. Να μας μεταφέρεις λίγο τις εμπειρίες και όλα αυτά που ζήσατε σε αυτή την ομάδα, από το στήσιμο του σεναρίου μέχρι όπως παίξατε στην ταινία. Ναι, από την αρχή μέχρι το τέλος όλη αυτή η περιπέτεια ήταν πραγματικά μια εμπειρία τεράστια για εμάς. Μάθαμε καινούργια πράγματα, ασχοληθήκαμε... Όπως τι καινούριο ήταν σχετικά με την περιοχή σας? Σχετικά με την περιοχή μας. Μάθαμε καινούρια τοπόσημα που εμείς δεν ξέραμε. Μάθαμε ιστορίες, διάφορα στοιχεία της περιοχής μας, τα οποία ήταν άγνωστα. Και μέσα από αυτή την ταινία, μέσα από αυτόν τον κόπο, μελετήσαμε, κάναμε έρευνες και μάθαμε πολλά πράγματα. Δεν το μαρτυράμε για να τη δείτε. Θα είναι στη συνέχεια και στο διαδίκτυο. Κυρία Αθανασιάδη, θα θέλαμε να μας πείτε και για αυτή την ιδέα που έχετε με τα μπλουζάκια. Το σχολείο σας δίνει στίγμα όπου πηγαίνει. Είναι η δεύτερη φορά που το Γυμνάσιο Αρτάκης έρχεται στο φεστιβάλ Συνεμάθεια. Φέτος λοιπόν, επειδή ο εκπαιδευτικός μας είναι εκπαιδευτικός 2 σχολείων, του Γυμνασίου Αρτάκης και του Γυμνασίου Λαμψάκου, το LAMP είναι το αρχικό από τη Λάμψακο, το ART από την Αρτάκη και βέβαια συνεργασία λοιπόν έβγαλε αυτή την ωραία δουλειά. Και μάλιστα αυτό που λέγανε τα παιδιά μεταξύ τους, το έμαθα εχθές, είναι τι ώρα είναι, ώρα Λαμπάρτ. Τι ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εγώ χάρηκα πάρα πολύ. Αυτά τα ωραία πράγματα κάνουν τα παιδιά με τους εκπαιδευτικούς πάντα από πίσω, έτσι, αρρωγούς και συμπαραστάτες. Αυτά τα ωραία πράγματα γίνονται στα σχολεία της περιφέρειας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Καλή επιτυχία σε ό,τι διοργανώνετε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θοδωρή Πηλιώτη, ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, κάπως έτσι θα ολοκληρώσουμε σήμερα.